Καλησπέρα σας. Αναμφισβήτητα μια κρίσιμη παράμετρος που συνιστά και αφετηρία της μελέτης και της συζήτησης για το θέμα της κυκλικής οικονομίας αποτελεί το νομοθετικό πλαίσιο το οποίο διέπει τις δραστηριότητες που υπάγονται σε αυτή. Και δεδομένου ότι η συζήτηση για την κυκλική οικονομία στην Ελλάδα ήταν ελάχιστη έως σήμερα, ξεκινήσαμε την έρευνά μας από το ευρωπαϊκό νομικό πλαίσιο. Όπως βλέπετε στην πρώτη εικόνα, κεντρικός μας άξονας ήταν οι βασικές νομοθετικές πρωτοβουλίες προερχόμενες από τα κύρια κοινοτικά όργανα, όπως ο οδικός χάρτης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και η σχετική μελέτη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου με τίτλο «Προς μια κυκλική οικονομία». Στο επίκεντρο φυσικά της μελέτης μας τέθηκε το νέο πακέτο μέτρων και πρωτοβουλειών που υιοθέτησε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή προκειμένου να ενισχύσει σε εξέλιξη προγενέστερων ρυθμίσεων, να ενισχύσει περαιτέρω την ανάπτυξη της κυκλικής οικονομίας στα κράτη-μέλη. Τώρα, πέραν αυτών των βασικών νομοθετημάτων, πραγματοποιήσαμε και μια συστηματική και αναλυτική καταγραφή του ευρύτερου νομικού πλαισίου, στη βάση προκαθορισμένων κριτηρίων και δικτών, προκειμένου να είναι εφικτή συναγωγή απτών συμπερασμάτων και μετρήσιμων στοιχείων. Εν συνεχεία, και έχοντας στο επίκεντρο της έρευνάς μας το βασικό ερώτημα ποια είναι η κατάσταση στην Ελλάδα, ποια περιθώρια υπάρχουν για περαιτέρω ενδυνάμωση στο τομέα της κυκλικής οικονομίας, στραφήκαμε στο ελληνικό δικαιικό σύστημα, στην εναρμόνισή του με το ευρωπαϊκό. Σε μία πρώτη ανάγνωση και κάνοντας, όπως βλέπουμε εδώ στη δεύτερη διαφάνεια, και κάνοντας μία αντιπαραβολή της ευρωπαϊκής με την ελληνική νομοθεσία, η εικόνα δεν είναι άσχημη, η αριθμή αυτή είναι καλή. Με την έννοια ότι πέραν του πρώτου σημείου, της πρώτης σειράς, του κανονισμού και του τρίτου, της ευρωπαϊκής απόφασης που έχουν άμεση εφαρμογή στην Ελλάδα, οι 12 ευρωπαϊκές οδηγίες έχουν ενσωματωθεί στο ελληνικό δίκαιο μέσω των 12 αυτών νομοθετημάτων. 4 νόμων, 4 υπουργικών αποφάσεων και 2 προεδρικών διαταγμάτων. Η πρώτη εικόνα, λοιπόν, είναι μια εικόνα πλήρους εναρμόνισης. Θα μπορούσε να ισχυριστεί κανείς ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα με σχολαστική συμμόρφωση προς το κοινοτικό κεκτημένο, με περιβαλλοντική ευαισθησία και μια σαφή αειφόρο στρατηγική ανάπτυξης. Δυστυχώς, η πραγματικότητα της οποίας όλοι είμαστε κοινωνοί δεν είναι αυτή. Από το γράφημα αυτό προκύπτει ότι ναι μεν όλες οι ευρωπαϊκές οδηγίες έχουν ενσωματωθεί στο ελληνικό δίκαιο, αλλά με πολύ σημαντική καθυστέρηση. Στην πλειονότητα των περιπτώσεων, οι καθυστερήσεις αυτές ήταν από 7 μήνες έως 2 έτη, ενώ σε ένα ποσοστό 25% οι καθυστερήσεις ξεπερνούν τα 2 έτη. Ακόμα πιο απογοητευτικά είναι τα αποτελέσματα όταν στραφούμε στην ουσία της ενσωμάτωσης. Οι περισσότερες οδηγίες έχουν ενταχθεί στο ελληνικό σύστημα μέσω της έκδοσης νόμων ή κάποιων διαταγμάτων. Η εφαρμογή τους όμως απαιτεί την έκδοση μιας σειράς άλλων νομοθετικών πράξεων ή διοικητικών πράξεων. Όπως προέκυψε από τη μελέτη μας, οι σχετικές καθυστερήσεις σε ορισμένες περιπτώσεις υπερβαίνουν τη δεκαετία. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί αυτό που επιλέξαμε, η Οδηγία 62 του 1994 για τις συσκευασίες και τα απορρίμματα συσκευασιών. Τα κράτη-μέλη όφυλαν να συμμορφωθούν με τις διατάξεις οδηγίας έως την 30 Ιουνίου του 1996. Στην Ελλάδα, ο νόμος 2939 που ενσωμάτωσε την οδηγία τέθηκε σε ισχύ στις 6 Αυγούστου 2001, μετά από 5 έτη. Στο άρθρο 24, ο νόμος αυτός προέβλεπε την ίδρυση του Εθνικού Οργανισμού Εναλλακτικής Διαχείρισης Συσκευασιών και άλλων προϊόντων, με σκοπό τη θέση της στρατηγικής, τον έλεγχο και την εποπτεία των προκρινόμενων διαδικασιών. Το προεδρικό διάταγμα όμως που είχε να κάνει με τη λειτουργία, τη θέση της λειτουργίας του συγκεκριμένου οργανισμού, εκδόθηκε μόλις το 2008. Συνεπώς, εν προκειμένου, βλέπουμε μια καθυστέρηση 5 ετών ως προς την ενσωμάτωση της καθυστέρησης, αλλά στην ουσία μια καθυστέρηση πέραν των 12 ετών. Και αντίστοιχα παραδείγματα αντιμετωπίζουμε σε όλους τους κλάδους της κυκλικής οικονομίας που ελέγξαμε. Με άλλα λόγια, παρατηρεί το φαινόμενο να ψηφίζουμε έστω και με καθυστέρηση νόμου στην Ελληνική Βουλή προς συμμόρφωση του κοινοτικού κεκτημένου, χωρίς όμως να υπάρχει ουσιαστική προεργασία, κάποιο ευρύτερο στρατηγικό πλάνο, κάποιες προμελέτες σκοπιμότητας, περιβαλλοντικών επιπτώσεων ανά περίπτωση. Δυστυχώς, πέραν των εμέσων δυσμενών επιπτώσεων που έχει αυτή η μη εφαρμογή στο περιβάλλον, στην οικονομία εν γέννη, η αδυναμία αυτή εφαρμογής έχει και άμεσες αρνητικές επιπτώσεις
με τη μορφή κυρώσεων. Στην εικόνα αυτή βλέπουμε ότι καθώς είμαστε περίμεροι στην ενσωμάτωση του 100% των σχετιζόμενων με την κυκλική οικονομία οδηγιών, το 50%, στις 50% των περιπτώσεων η καθυστέρηση αυτή έχει οδηγήσει στην επιβολή κυρώσεων στην Ελλάδα, η οποία, όπως βλέπουμε σε αυτή την εικόνα, δυστυχώς κατέχει τη διόλεπίζηλη θέση πρώτη μεταξύ των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε παραβάση Ευρωπαϊκής Νομοθεσίας του 2014. Για λόγους συστηματικότητας δεν περιλάβαμε στη μελέτη μας, αυτό δεν αφορά μόνο την κυκλική οικονομία, αφορά γενικότερα την ενσωμάτωση του ευρωπαϊκού δικαίου στο ελληνικό γίγνεσθε. Δεν εντάξαμε στη μελέτη μας του 2015, έχουμε μια ελάχιστη βελτίωση, είμαστε δεύτεροι μετά την Ισπανία. Μεγάλο μερίδιο των προστίμων αυτών άπτονται κυρίως, πολλές φορές αντιμετωπίσαμε το θέμα των αποβλήτων σε διάφορες μορφές τους. Έχουν γίνει συστάσεις, έχουν επιβληθεί πρόστιμα εφάπαξ, ετήσια, ημερήσια, που συνεχίζουν δυστυχώς να τρέχουν για τη μη συμμόρφωσή μας με μικρές βελτιώσεις της πραγματικής κατάστασης. Η Ελλάδα παραπέμφθηκε ειδικά για τα επικίνδυνα απόβλητα. Παραπέμφθηκε πρόσφατα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, καθότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έκρινε ότι η Ελλάδα δεν έχει καταρτήσει ως όφιλε επαρκές σχέδιο διαχείρισης επικίνδυνων αποβλήτων, δεν έχει δημιουργήσει κατάλληλες εγκαταστάσεις για την διαχείριση των αποβλήτων αυτών και τέλος δεν έχει αντιμετωπίσει το ζήτημα των παλαιών αποβλήτων που είχαν αποθηκευτεί προσωρινά έως ώστε να βρεθεί η τελική λύση. Δυστυχώς αυτή η εικόνα πολυεπίπεδης αστοχίας συμπυκνώνει και αποτελεί μια μικρογραφία της συνολικής αντιμετώπισης από την ελληνική πλευρά προβλημάτων που χρονίζουν. Είτε βλέπουμε καταρχάς μια έκδηλη αδυναμία ή και άρνηση συμμόρφωσης, ουσιαστικής συμμόρφωσης, την απουσία κεντρικού σχεδιασμού, τη διατήρηση παροχημένων και κατά συνέπεια επιβλαβών δομών που επιβαρύνουν την οικονομία και το περιβάλλον. Συνεπώς, ενώ στην Ευρώπη σήμερα η κυκλική οικονομία αποτελεί μοχλό ανάπτυξης και προνομιακό χώρο επενδύσεων, στην Ελλάδα ακόμα μένουμε για τα αυτονόητα, δηλαδή την κατάρτιση ενός ουσιαστικού συγκροτημένου πλαισίου λειτουργίας κυκλικής οικονομίας και φυσικά την εφαρμογή του. Πέραν της έρευνας, προχωρήσαμε και σε συζητήσεις με αρκετούς εκπροσώπους από ελληνικές εταιρείες, ειδικά από εταιρείες που ήδη έχουν εμφανίσει κάποια κινητικότητα στο θέμα της κυκλικής οικονομίας. Έθεσαν κάποια πορίσματα, κάποιους ενδιασμούς, προβληματισμούς τους, οι οποίοι ταυτίζονται με τα εν γέννη πορίσματα της έρευνας που διεξήγαμε. Δεν θα σταθώ αναλυτικά πέραν του θέματος της ενίσχυσης των εταιριών που πραγματικά προσπαθούν και ελπίζουμε να δούμε όλο και περισσότερες εταιρείες να εντάσσονται σε αυτό το δρόμο, σε αυτό το μονοπάτι, προφύλαξή τους ώστε να μην δέχονται τον αρνητικό ανταγωνισμό, τον αθέμητο ανταγωνισμό από εκείνες που δεν κάνουν τις ίδιες κινήσεις και κυρίως να υπάρξει ένα γενικότερο περιβάλλον συμμόρφωσης ώστε να μην είναι πρόσφορες οι παραβατικές συμπεριφορές. Έχοντας πάντα στραμμένο το βλέμμα στο μέλλον και παρά τις αντιξότητες του παρόντος, η κυκλική οικονομία περνάει μέσα από την ανάπτυξη ενός συνεκτικού και πλήρως δομημένου οδικού χάρτη. Θα μπορούσε να προκύψει μέσα από έναν ανοιχτό, ειλικρινή διάλογο ανάμεσα στα μέρη που εμπλέκονται στην πολιτεία και φυσικά πάντα υπό το πρίσμα των οδηγιών, της δέσμης μέτρων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής του Δεκεμβρίου που μόλις μας πέρασε. Ο χάρτης αυτός θα πρέπει, μεταξύ άλλων, να προνοεί για την αντιμετώπιση των στρεβλώσεων που δημιουργεί η πολυνομία και η ουσιαστική αδυναμία εφαρμογής των νόμων, τη συγκρότηση επαρκών ελεγκτικών μηχανισμών, την προσαρμογή των κριτηρίων που ισχύουν στις δημόσιες συμβάσεις ώστε να ενθαρρύνονται οι επιχειρήσεις και να έχουν κίνητρα που έχουν στραφεί προς την κυκλική οικονομία, την επιβολή συνθηκών υγιούς ανταγωνισμού στην αγορά, τη λήψη δημοσιονομικών μέτρων και την παροχή κινήτρων σε επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον τομέα, την αναθεώρηση τέλος του σχεδίου διαχείρισης αποβλήτων. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ξανά ότι αντικείμενο της όποιας ενσωμάτωσης του ευρωπαϊκού κεκτημένου στην Ελλάδα δεν μπορεί να είναι η απλή μεταφορά, μετάφραση, παράφραση κανόνων δικαίου στην ελληνική νομική τάξη. Η ουσία της ενσωμάτωσης αλλά και του νόμου εν γέννη δεν βρίσκεται στο γράμμα, βρίσκεται στο πνεύμα του, στην αυθεντική βούληση εφαρμογής του. Καθώς η προσπάθεια της διοίκησης στον τομέα, αναφορικά με τους χρόνους και την ουσία της δράσης της, ήταν επικώς ελλειπής ως σήμερα, ας αποτελέσει η παρούσα μελέτη
η παρούσα προσπάθεια ένα κάλεσμα αφύπνισης προς την πολιτεία, αλλά και προς τον ιδιωτικό τομέα, να ενστερνιστούμε την πρόκληση και να αξιοποιήσουμε την ευκαιρία. Ευχαριστούμε. Κύριε Κόντες.